Γεια, είμαι ο Άγγελος, ετών 23. Σήμερα έχω δημιουργήσει μια συλλογή από τα καλύτερα ταλέντα που έχουν πάει στο X Factor για να διαγωνιστούν στο τραγούδι. Ξέχασα το intro. Και πάμε στο πρώτο μας βίντεο. Ετών 23. Έλα μονάχα για μια φορά. Σ' έχω ανάγκη, σ' έχω ανάγκη. Και σε θέλω, σαν τρελό σε γυρεύω. Σ' έχω ανάγκη, σ' έχω ανάγκη. Και σε θέλω, σαν τρελό σε γυρεύω. Χέρια ψηλά κι όλα τα φτάνω. Κατέβασε το μπλουζάκι. Ο Μιχάλης δεν έχει μπλουζάκι πάνω. Συγγνώμη. Δηλαδή μην τα ισοπεδώνουμε όλα. Χέρια έχει πάνω. Μου έμεινε. Είχε γυλιακούς το παιδί. Χέρια ψηλά. Λοιπόν, αφού είδατε αυτόν τον υπέροχο τραγουδιστή μας, πάμε στο επόμενο βίντεο. Δεν μπορώ, έχω αγχωθεί, μπορώ να πάω λίγο έξω. Μπορώ, σας παρακαλώ, αφήστε με να πάω λίγο έξω. Θέλω να πάω μέχρι το κηλικείο να πάρω μερικές σοκολάτες να τσακίσω. Δεν μπορώ αυτή τη στιγμή να τραγουδήσω. Μισό λεπτάκι μου δίνετε λίγο. Ευχαριστώ. Νύχτες μπαίνεις στα όνειρά μου. Μπορώ να το πω από την αρχή, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ναι, βεβαίως. Σας παρακαλώ. Βεβαίως. Δεν γίνεται αυτό. Θα αλλάξεις λίγο τα λόγια. Θα πεις και αν μεγαλώσαν τα μαλλιά μου και θα τα δώσεις στον Νίκο, μπας και σε περάσει. Μα πώς, τι είναι αυτό που λες τώρα. Μισό λεπτάκι. Το τα χάλια. Ναι, εννοείται. Τουλάχιστον έχεις το νόημα αυτό. Θέλεις να πεις ένα ρεφρέν από κάτι άλλο. Σε 5 λεπτά μπορώ να έρθω, σε 5 λεπτά. Όχι. Ναι. Εγώ δεν. Σας παρακαλώ πολύ κύριε Θεοφάνος. Δεν πρέπει να έρθω σε υπάρχει 5 ρε εσύ, λεπτά. δεν υπάρχει αυτό που λες τώρα. Είναι, δεν το έχουμε κάνει σε κανένα. Μα δεν είμαι εγώ τώρα, δεν μπορώ. Δεν γίνεται αυτό. Ξέρεις, σκεφτόμαστε... Επιστρέφω αμέσως, δεν γίνεται. Ωραία, θα πάω ένα Παπαρίζου. Τι να σου πω, κι εγώ σε σκέφτομαι. Μοιάζεις... Δεν μπορεί. Πρέπει να βγω λίγο, σας παρακαλώ, δηλαδή. Λίγο, να ρίξω έρχομαι, σας παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλώ. Μαρία. Συγγνώμη, δηλαδή δεν μπορώ, δηλαδή πρέπει... Δεν ξέρω. Μαρία, σε παρακαλώ, αν φύγεις δεν μπορείς να πάρεις μέρος μετά. Όχι, δεν τελείωσα. Δεν τελείωσα. Ας το κορίτσι εκεί πέρα να πάει λίγο στο κηλικείο να πάρει καμιά τυρόπιτα να τσακίσει. Άστο το κορίτσι. Λοιπόν, στο επόμενο βίντεο μας έχουμε τον Παναγιώτη, ο οποίος δεν διαγωνίζεται στο X Factor. Πηγαίνει στο Ελλάδα έχει ταλέντο. Αλλά εγώ θεώρησα σκόπιμα να τον βάλω στο βίντεο. Γι' αυτό πάμε να δούμε τον Παναγιώτη στο Ελλάδα έχει ταλέντο που μας τραγουδάει το music της Μαντόνα. Άντε καλέ. Κάτε μωρέ. Χτύπησα. Είπα το, άντε. Κάνε και εσύ τίποτα, άντε. Πούκι, πούκι. Έλα. Εγώ, το music της Μαντόνα. Εδώ βλέπουμε τη Lady Gaga της Ελλάδας. Πήγαμε παντού και πήραμε άριστα και τώρα εδώ μας απορρίψανε. Δεν τον άκουσε ο Πλούταρχος και την είπε άριστα. Τώρα και μας λέει στο Συνάκης ότι δεν αξίζουμε. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια, με τίποτα. Ενώ ο Πέλης του είπε ότι ναι. Το είπες πολύ ωραία. Γιατί δεν είπε το ναι. Γιατί δεν είπε το ναι. Ή δεν το τραγουδάς λέει, ή η Μαντόνα τραγουδάς είναι το ίδιο. Αλλά πιο πολύ πας στη Μαντόνα λέει. Η Μαντόνα είναι δύσκολο το τραγούδι του music. Θα μου φτιάξει πολύ. Λοιπόν, ο Παναγιώτης, επειδή τον απέρριψαν από το Ελλάδα έχει ταλέντο, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα πάει και στο Greek Idol. Πάμε να δούμε το βίντεο του Παναγιώτη στο Greek Idol. Επειδή ο Παναγιώτης δεν άρεσε στους κριτές, θα πάει μέσα η μάνα του
Και θα τους τα τρίξει λίγο τα δόντια, να δουν πως πάει το τρικαλινό, το τυρί. Τρικαλινό τυρί. Εκείνη, δεν θέλω να τη δω ξανά. Για πάντα έξω από τη ζωή μου να μείνει. Τι κάνει δεν μ' αφορά, ούτε σαν σκέψη ακόμα δεν θέλω από το μυαλό μου να περνά. Άσε. Τι έγινε? Τα πάμε. Μες και να γονείς καθόλου. Τα άπανε. Είπε ότι είμαστε άχρηστοι και δεν κάνουν για το λίγο Όχι, δεν κάνουμε. Έλα, δεν κάνουν διάκριση, δεν κάνουμε το ίδιο. Μα δεν έχει ταλέντο, λέει τι φωνητική έκανε 4 χρόνια. Πώς θα μάθω πώς το καλό για να ξέρουν τι είναι το Crete Idol. Αυτό, το πετάμε. Άλλες σω, εντάξει, δεν είμαστε άξιοι. Δεν τραγουδάνε δηλαδή εμείς. Δηλαδή οι άλλοι τραγουδούσαν καλύτερα. Εντάξει. Subscribe στο κανάλι για περισσότερα βίντεο. Like στο βίντεο αυτό άμα σας άρεσε. Αφήστε το comment σας από κάτω. Γεια.